υπάρχει μια συγκεκριμένη σειρά που αφορά το μέγεθος της παράταξης. Την παραβιάζω σήμερα με ευθύνη. Έχω μια κηδεία μετά. Συνάδελφες και συνάδελφοι, καλό μήνα και από μένα. Χαιρετίζω τις εργασίες της αντιπροσωπευτικής μας συνέλευσης. Ξέρουμε όλοι ότι είναι η τελευταία αντιπροσωπευτική συνέλευση της Ένωσής μας πριν τις εκλογές. Οι αποφάσεις που έχουμε να πάρουμε λοιπόν στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν. Τις αποφάσεις θα τις πάρει το εκλογικό σήμα με τον ψήφο του, θα εκλέξει νέα όργανα. Κάνουμε ένα απολογισμό της τελευταίας χρονιάς. Κάνοντας μια αποτίμηση της δράσης της Ένωσής μας, θα πω ότι και εγώ τη θεωρώ θετική. Μπορεί να μην κάναμε αυτά που θα έπρεπε να κάνουμε όλα. Μπορεί να μην πετύχαμε αυτά που θα θέλαμε να πετύχουμε. Όμως συνολικά, κρίνοντας και βλέποντας και συγκρίνοντας τη δράση του σωματείου μας με τη δράση ή μάλλον τη μη δράση των υπόλοιπων σωματείων στην Ομοσπονδία, θα έλεγα ότι σε γενικές γραμμές την αποτιμώ θετικά. Από την αρχή λοιπόν δηλώνω ότι όσον αφορά τον απολογισμό δράσης του Διοικητικού Συμβουλίου θα τον υπερψηφίσω. Για να μην έχουμε αυταπάτες, δεν είναι το κρίσιμο αυτό σε μια αντιπροσωπευτική συνέλευση. Εγώ θα ήθελα να μπορώ να την αξιοποιήσω για να κάνουμε μια δημιουργική κουβέντα, να μπορέσουμε να δούμε πού βρίσκεται το συνδικαλιστικό κίνημα στον ΟΤΕ, στη χώρα μας γενικότερα, σε όλη την Ευρώπη, να ερμηνεύσουμε τις αιτίες της βαθιάς ήττας που έχει υποστεί το συνδικαλιστικό κίνημα και να δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να απαντήσουμε, αν είναι ο σωστότερος τρόπος αυτός που υποδείχθηκε από τους συναδέλφους που προηγήθηκαν στο μικρόφωνο χαιρετίζοντας από τα σωματεία του χώρου. Σημείωσα χαρακτηριστικά τοποθετήσεις φίλων και συναδέλφων, οι οποίοι έκλεισαν σε όλους τους χρόνους τη λέξη ενότητα, αλληλεγγύη, να πάμε για μια σύμβαση με θετικό πρόσημο, όλα αυτά. Εγώ δεν θα τα πω κοινοτυπίες, εγώ δεν θα τα πω ευχολόγιο, μακάρι να μπορούσαμε να πάμε με τέτοιους όρους, αλλά μην έχουμε αυταπάτες. Έχουμε απέναντί μας μια διοίκηση η οποία έχει απολύτως ένα οργανωμένο σχέδιο, έχει ένα budget από το οποίο δεν θέλει να φύγει ευρώ και έχει ένα σκοπό να συνεχίσει να μεγενθύνει την κερδοφορία της, πιέζοντας το εργατικό κόστος. Αυτό δεν είναι κάτι που η κακιά διοίκηση επέλεξε με εκδιοικητικό τρόπο να το επιβάλλει στην πλάτη μας. Της το επιτρέπει το πολιτικό περιβάλλον και της το επιτρέπει ένα περιβάλλον στην παγκόσμια αγορά εργασίας που έχει επιβληθεί εδώ και 15-20 χρόνια με την απόλυτη ιδεολογική κυριαρχία του νεοφιλελευθερισμού. Εδώ θα πω για όσους πέφτουν από τα σύννεφα για όσα συμβαίνουν με τη δανεική εργασία, το δουλεμπόριο, το consolidation, ότι έχει προηγηθεί από τη δεκαετία του 2000 η συζήτηση για την οδηγία του Bolkestein, η συζήτηση για τη flexicurity. Και βλέπουμε όχι μόνο στην Ελλάδα που πολλοί από εμάς πέφτουμε στην παγίδα να τη λέμε ότι είναι το πειραματόζω πάνω στην οποία χώρα τη δύσμηρη εφαρμόζονται πολιτικές που θα εφαρμοστούν αργότερα κι αλλού. Βλέπουμε παντού, ακόμα και στην Γαλλία που υποτίθεται ότι είναι από τις ατμομηχανές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης. Μετά την εργασιακή απορρίθμιση, θα πω εγώ, της προηγούμενης κυβέρνησης των σοσιαλιστών με τον Βάλς, ο νέος πρωθυπουργός, ο νέος πρόεδρος της Γαλλίας, ο Μακρόν, εξήγηλε χθες τρομερά στην κυριολεξία μέτρα υποβάθμισης της εργατικής δύναμης με μεγάλες μειώσεις, με τεράστια υποβάθμιση εργασιακών δικαιωμάτων, με απαγόρευση, με μεγαλύτερη ευελιξία στη δυνατότητα των εργοδοτών να απολύουν, να πληρώνουν μικρότερες αποζημιώσεις. Όλο δηλαδή εκείνο το πλέγμα προστασίας που υπήρχε μεταπολεμικά ως αντίβαρο στις κατακτήσεις των εργαζομένων στις χώρες του πρώην υπαρκτού σοσιαλισμού και στήθηκε στη Δυτική Ευρώπη, όλο αυτό το πλέγμα προστασίας ξυλώνεται βήμα-βήμα εδώ και 20-30 χρόνια. Λοιπόν, εδώ, ναι, με αφορμή τη συζήτηση για το χρέος, για τα ελλείμματα και όλα αυτά, το παραξυλώσανε και ο χαρακτήρας της επίθεσης του κεφάλαιου εναντίον της εργασίας έχει πάρει δραματικές διαστάσεις. Έτσι λοιπόν όλα όσα υπόθηκαν και τα γνωρίζετε, έχουμε 7,5 χρόνια κυριαρχίας μνημονιακών πολιτικών λιτότητας, πολιτικών απομείωσης της τιμής της εργατικής δύναμης και των εργασιακών ασφαλιστικών δικαιωμάτων. Έχουμε
ό,τι έχει συμβεί όλα αυτά τα χρόνια που έχουν καταστεί στη χώρα, όπως εδώ σημείωσα την παρέμβαση του πρόεδρου της ΠΕΤΟΤΕ, του συνάδελφου του Τρίτσα, με εξέπληξε. Είπε λοιπόν ότι η χώρα βρίσκεται σε κατοχή και ότι οι κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια εξυπηρετούν ξένα συμφέροντα. Εδώ να κάνω ένα πικρόχολο σχόλιο. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς από τη μία πλευρά κάνουμε τέτοιες διαπιστώσεις, με τις οποίες εγώ θα μπορούσα προσωπικά να συμφωνήσω, και από την άλλη διαδηλώνουμε στο Σύνταγμα μαζί με τους μενιμοευρώπηδες, υιοθετώντας όλο το πλαίσιο του Juncker και της Ευρωζώνης, που ήθελαν ακόμα περισσότερη λιτότητα, ακόμα περισσότερη καταστροφή για τον ελληνικό λαό, ακόμα μεγαλύτερες μειώσεις στους μισθούς, στα κοινωνικά επιδόματα και στις συντάξεις. Αυτό είναι ένα βαρέλι χωρίς πάτο. Γιατί είναι βαρέλι χωρίς πάτο? Γιατί αυτός ο οποίος πρέπει να απαντήσει σε αυτή την επίθεση, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να είναι ο ελληνικός λαός, όλοι οι ευρωπαϊκοί λαοί, με προτεραιότητα το εργατικό κίνημα. Και το εργατικό κίνημα, το οργανωμένο συνδικαλιστικό κίνημα, δεν έχει αρνηθεί συστηματικά να παίξει αυτό το ρόλο. Γιατί, και είμαι και επικής, γιατί στη χειρότερη περίπτωση η τοπαθής και, για να μην πω εξεπουλημένη, συνδικαλιστική γραφειοκρατία της ΓΕΣΕ έχει παίξει αρνητικότερο ρόλο, υιοθετώντας απολύτως τις επιδιώξεις του κεφάλαιου και των δανειστών. Έχει μπει δηλαδή στη λογική να λέει ότι δεν υπάρχουν εναλλακτικές πολιτικές εκτός του μνημονίου, και από εκεί πέρα πετάει ανέξοδες κορώνες και το παίζει και μαϊμό αντιμνημονιακός ο κάθε κύριος Παναγόπουλος. Μικρογραφία του προβλήματος που έχει το ελληνικό συνδικαλιστικό κίνημα με αυτή την προδοτική ηγεσία της ΓΕΣΕ έχουμε και στην ΟΜΕΟΤΕ και στα πρωτοβάθμια σωματεία. Έτσι. Και δεν κρίνεται ως τέτοια η συνδικαλιστική ηγεσία της ΟΜΕΟΤΕ μόνο για τις υπογραφές που έβαλε στις τελευταίες συλλογικές συμβάσεις. Πρέπει εδώ να θυμίσουμε ότι αν στην υπόλοιπη κοινωνία συμβαίνει αυτό που συμβαίνει, γιατί τι να κάνουμε, το Μάιο του 10 κάποιος κλαίγοντας από το Καστελόριζο λέει την έχουμε άσχημα. Εμείς φροντίσαμε νωρίτερα, πριν το μνημόνιο, να μειώσουμε μισθούς εδώ πέρα. Όταν δεν υπήρχε αυτή η συζήτηση στην ελληνική αγορά εργασίας, κάποιοι ήρθανε και διαχώρισαν τους εργαζόμενους σε νέους και παλιούς. Κάποιοι ήρθανε και το ξανά έκαναν το 2014 στην τελευταία συλλογική σύμβαση και δημιούργησαν 7 νέα εισαγωγικά μισθολογικά κλιμάκια. Και έχουμε την καραμέλα, ναι, αλλά και ο Τσίπρας δεν τα φέρε τα 751, εμείς τα υπογράψαμε και μάλιστα 755. Εδώ, μακριά από μένα να κάνω τον υπερασπιστή οποιασδήποτε κυβέρνηση, πολύ περισσότερο της σημερινής. Αλλά να μείνουμε στο τι έκανε ο Παπανδρέου, ο Σαμαράς, ο Τσίπρας, ή να δούμε τι κάναμε εμείς. Ποιος είναι ο ρόλος του συνδικαλιστικού κινήματος? Είναι ο τροχονόμος των μνημονίων? Είναι ο τροχονόμος των πολιτικών επιδιώξεων της διοίκησης? Θα βγούμε μπροστά? Θα ανασυνταχθεί το συνδικαλιστικό κίνημα? Θα διεκδικήσει αυτά που του οφείλονται? Και αυτά που του οφείλονται, να με συγχωρέσετε, αλλά εγώ έχω μια διαφορετική προσέγγιση σε σχέση με το ποιος πρέπει να είναι ο ρόλος του και ποιο πρέπει να είναι το διεκδικητικό πλαίσιο σε μια εταιρεία κερδοφόρα όπως ο ΟΤΕ. Και θα πω ότι είναι αυτονόητα όσα είπατε. Ναι, ο ΟΤΕ είναι κερδοφόρος. Ναι, κάποιο μέρος αυτής της κερδοφορίας οφείλει να γυρίσει από εμάς. Αλλά για να ρωτηθείτε, αν ο ΟΤΕ δεν ήταν κερδοφόρος και ήταν στις ζημιές, θα είμαστε έτοιμοι να μοιραστούμε τη ζημιά? Εγώ λοιπόν λέω ότι αυτή η προσέγγιση είναι προβληματική. Οι εργαζόμενοι έχουν ανάγκες. Οι ανάγκες ουδέποτε έπαψαν να υφίστανται. Έχει φορολεηλατηθεί το εισόδημά μας από τα απανωτά μνημόνια, από τις πολιτικές φορολογικών μεταρρυθμίσεων που κατά καιρούς έτσι βαφτίζονται τα ρεσάλτα στην τσέπη μας, γιατί περί αυτού πρόκειται, είτε πρόκειται για τον έμφυα, είτε για τους φόρους του εισοδήματος, είτε για τη μείωση του αφορολόγητου. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, οι μειώσεις που έχει υποστεί το εισόδημά μας δεν είναι το άθροισμα των δύο συλλογικών συμβάσεων, δεν είναι όσα θεσμικά έχουν επισυμβεί που έχουν δακρυκό αντίκρισμα στην τσέπη μας. Είναι και αυτό. Είναι η μεγάλη μείωση του εισοδήματός μας από την αύξηση της φορολογίας. Θεωρώ λοιπόν ότι σήμερα το συνδικαλιστικό κίνημα στον ΟΤΕ δεν μπορεί να λέει έχεις κερδοφορία ΟΤΕ, δώσ' μου και εμένα, αλλά πρέπει να απαιτήσει να πάρει πίσω τις απώλειες που είχε όλα αυτά τα χρόνια και μάλιστα να διεκδικήσει και μια λογική αύξηση. Αυτό θα πρέπει να είναι η μία κόκκινη γραμμή. Για μένα το συνδικάτο πρέπει να συμφωνήσουμε και είμαι ευτυχής που η ΕΤΕ το έχει συμπεριλάβει στο διεκδικητικό της πλαίσιο σε 3 κόκκινες γραμμές. Η μία είναι αυτή. Αυξήσεις για όλους.
Η δεύτερη δεν μπορεί να είναι άλλη από την κατάργηση κάθε διαχωρισμού μεταξύ παλιών νέων. Η ιδανική εργασία, παιδιά, δεν ήρθε από το παράθυρο, δεν είναι φυσικό φαινόμενο σαν το σεισμό ή σαν το τσουνάμι. Την υπέγραψαν κάποιοι. Και η τελευταία συλλογική σύμβαση είναι η δεύτερη συλλογική σύμβαση μετά από αυτή του 2005, που με την υπογραφή της δικής μας συνδικαλιστικής ηγεσίας δημιούργησε και βάθινε υφιστάμενες διακρίσεις μεταξύ παλιών και νέων. Θεωρείτε εσείς ότι περνώντας τα χρόνια, βλέπετε μόνοι σας το ψαλίδι, μεγαλώνει, όλο και λιγότεροι είμαστε οι παλιοί, όλο και περισσότερο είναι οι νέοι. Κάποια στιγμή λοιπόν, οι παλιοί για να κρατήσουν κάποια προνόμια, έδωσαν τα παιδιά τους, στεγνά. Και τώρα περιμένουμε στα αλήθεια αυτός ο κόσμος που μπήκε με τα 755 και ακόμα πολύ περισσότερο οι δανειζόμενοι από τη Μέλλον και τη Manpower που δουλεύουν για 350 ευρώ, πιστεύετε ότι με τον ίδιο τρόπο μπορούν να συστρατευτούν μαζί μας τα συνδικάτα, ταυτίζονται απολύτως τα δικά μας δικαιώματα, οι ελπίδες τους είναι ίδιες με τις δικές μας? Αυτό πρέπει να τα αλλάξουμε και δεν υπάρχει άλλος τρόπος παρά το συνδικαλιστικό κίνημα να ανασυνταχθεί, να πετάξει αυτές τις πλειοψηφίες από το τραπέζι, γιατί είναι καταστροφικό για αυτό το συνδικάτο να επικυριαρχείται από αυτές τις παρατάξεις. Θα τις ονοματίσω, είτε από κεκτημένη ταχύτητα, εμείς παλιοί λέγαμε ΔΑΚΕ, ΠΑΣΚΕ, είτε σήμερα με το ονομασμένη η ΆΚΕ, κατά πόσα άποψη θα εμφανιστεί στην ένωσή μας με άλλο όνομα, και το ΣΥΝΕΝΑ, ο διάδοχος της ΠΑΣΚΕ. Να τα πούμε τα πράγματα με το όνομά της. Όσο είναι αυτή, δεν μπορεί να περιμένει κανένας μας ότι θα υπάρξει μια διαφορετική απάντηση στην επίθεση που δεχόμαστε. Ένα λοιπόν, προκειμένου να έχουμε μια δυνατότητα να πάμε σε μια συλλογική σύμβαση, η οποία θα βάλει κάποια πράγματα στη θέση τους, θα διασφαλίσει τις θέσεις εργασίας για όλους και όχι για τους μισούς, θα διασφαλίσει μια σοβαρή αύξηση στο εισόδημα, αύξηση, όχι αυτό που βλέπουμε στα πανό της Ομοσπονδίας, σύμβαση με θετικό πρόσημο. Αυτή η λέξη σύμβαση με θετικό πρόσημο είναι μια απάτη, χωράει πολύ νερό. Θα μας πούνε για τα 5 ευρώ αύξηση που θα μας δώσουν ότι είναι αύξηση με θετικό πρόσημο. Μην τρελαθούμε, καταλαβαίνουμε τι έχει συμβεί. Ο ακροτελεύτιος όρος της συλλογικής σύμβασης προβλέπει ρήτρα επαναφοράς της σύμβασής μας και επαναφορά στο μισθολόγιο και στο ωράριο του 2011. Τίποτα κάτω από αυτό δεν μπορεί να θεωρείται θετικό πρόσημο. Και τέλος, με κανέναν τρόπο δεν θα βλέπα ότι έχουμε δικαίωμα να διαιωνίσουμε τις διαφορές μεταξύ παλιών και νέων. Θα πρέπει να υπάρξει ένας οδικός χάρτης που να τον συμφωνήσουμε εδώ πέρα μεταξύ μας καταρχήν και με τη διοίκηση. Με ποιο τρόπο οι νέοι συνάδελφοι θα μπουν από τα 755 σταδιακά μέσα σε 3 χρόνια, σε 5 χρόνια. Να το δούμε, να το συμφωνήσουμε. Με έναν τρόπο συμφωνημένο να καταργηθούν όλα τα 7 εισαγωγικά κλιμάκια και να έρθουν να κουμπώσουν στο παλιό μισθολόγιο. Και αυτό να επαναληφθεί για τα επιδόματα, για όλα τα δικαιώματα, είτε αφορούν ωράριο, άδειες, ασφαλιστικά κτλ. Δεν μπορεί να έχουμε 15 διαφορετικές ταχύτητες στο ΔΕ. Αυτό πρέπει να το διορθώσουμε σήμερα. Και βέβαια να κλείσουμε την κερκόπορτα της δανεικής εργασίας, όπως έρχεται από τη Μέλλον και τη Manpower, από την eValue. Να κάνω ένα σχόλιο εδώ, στην κατάπτυστη και γελία ανακοίνωση της Θεσσαλονίκης, όπου κατηγορείται η Ένωση για την ανακοίνωσή της που ζήταγε να προσλαμβάνει, να αμείβονται οι εργαζόμενοι και στους εργολάβους με τους όρους που αμείβονται οι δικοί μας. Και έκανε μια σχετική αναφορά ο πρόεδρος εδώ για ίση εργασία, για ίση δουλειά. Μιλάμε για συνταγματικό δικαίωμα. Μιλάμε για κάτι το οποίο το προβλέπει ο αστικός κώδικας. Έτσι. Απ' την άλλη, υπάρχει η δυνατότητα της συλλογικής αυτονομίας των συνδικάτων να συνάπτουν συμβάσεις με τους εργοδότες που μπορούν αυτό να το παραβιάζουν. Λέει λοιπόν η ΕΤΕ με την ανακοίνωσή της ότι αν θέλουμε να χτυπήσουμε, για όσους δεν το κατάλαβαν αυτό λέει, εγώ αυτό κατάλαβα. Αν θέλουμε να χτυπήσουμε τον consolidation, αν θέλουμε να χτυπήσουμε το outsourcing, την αποχώρηση δηλαδή των εργαζομένων του ΟΤΕ από το έργο τους, θα πρέπει να οδηγήσουμε τον εργολάβο να δουλέψει πιο ακριβά. Αυτό λέει. Και βγήκανε οι συνάδελφοι να πούνε ότι αυτό είναι και κρόπορτα και ότι ο ρόλος της ΕΤΕ είναι προδοτικός. Με αυτού του είδους το συνδικαλισμό πρέπει να τελειώσουμε. Αυτοί οι άνθρωποι
είτε φύγανε και ξανάρθανε, είτε είναι εκεί που είναι και παριστάνουν τους φιλεργατικούς, πρέπει να πάρουν σε επερχόμενες εκλογές μια απάντηση. Με αυτούς στο τιμόνι το συνδικαλιστικό κίνημα οι εργαζόμενοι δεν έχουν να περιμένουν τίποτα. Εγώ λοιπόν σας καλώ να μείνετε κοντά στο σωματείο σας, να παλέψουμε όπως το κάναμε χωρίς υποκρισία όλα αυτά τα χρόνια, γιατί θα πω εγώ ότι η ΕΤΕ είναι το πρώτο σωματείο που από το 2007 έχει πάρει συνεδριακή απόφαση και το έχει περάσει και το καταστατικό του ότι παλεύουμε για ένα επιχειρησιακό σωματείο στον ΟΤΕ. Λέω λοιπόν ένα σωματείο στον ΟΤΕ, μια κλαδική ομοσπονδία τηλεπικοινωνιών η οποία θα διασφαλίσει τα συμφέροντα των εργαζομένων όχι μόνο στον όμιλο ΟΤΕ αλλά σε όλες τις τηλεπικοινωνίες. Και κάθε φορά, επειδή, επιτρέψτε μου, έχω μια εμπειρία επειδή υπήρξα μέλος της Διαπραγματευτικής Επιτροπής. Κάθε φορά που μιλάς με τη διοίκηση, σου τρίβουν στη μούρη το γεγονός ότι ο ανταγωνισμός δουλεύει με 400 ευρώ. Αν δεν μπορέσουμε να τα αλλάξουμε αυτό, αν δεν μπορέσουμε να δώσουμε συνδικαλιστική φωνή και έκφραση στους συναδέλφους μας, στη Wind, στη ΣΥΤΑ, στη Vodafone, στη Fortnet, να μπορέσουν να ανεβάσουν το επίπεδο των αμοιβών τους, κάθε φορά θα βρισκόμαστε μπροστά σε μια διοίκηση η οποία με έναν τρόπο εντελώς απαράδεκτο θα λέει δεν ξέρω πού τη βρήκες ότι έχω τόση κερδοφορία, δεν ξέρω αν δεν μπορείς να πληρώσεις τον νίκη σου, εκείνο που ξέρω είναι ο ανταγωνισμός είναι εκεί. Έτσι, συγκεκριμένα έχει πει ποσοστά ότι δουλεύουμε, ότι ο ανταγωνισμός είναι 68% κάτω από εμάς στους μισθούς. Πρέπει να αναρωτηθούμε αν είμαστε έτοιμοι να παραχωρήσουμε στη διοίκηση αυτό το εργαλείο, να μπορεί να ανταγωνιστεί δηλαδή τη Wind, τη Vodafone, μειώνοντας κι άλλο και μάλιστα τόσο πολύ το δικό μας εισόδημα. Εγώ λέω ότι δεν το έχουμε αυτό το δικαίωμα ούτε απέναντι σε εμάς, στις οικογένειές μας και στις επόμενες γενιές οτετζίδων. Το σημαντικότερο πράγμα που υποτιμάται και σήμερα δεν άκουσα τίποτα από αυτό είναι η διασφάλιση των θέσεων εργασίας. Κυρίως επειδή έχουμε μπροστά μας και μια τεράστια τεχνολογική αλλαγή, είπε μερικά πράγματα ο Θανάσιος Ζεκεντές, σε ένα μεγάλο βαθμό τα συμμερίζομαι, πέρα από όλα τα άλλα και δεν το είπε αυτό είναι απειλή για τις θέσεις εργασίας. Είναι απειλή. Μέσα στο 2000, μέχρι το 2020, το πολύ μέχρι το 2022, θα περισσεύουν πάρα πολλές θέσεις εργασίας στον ΟΤΕ. Αν δεν φροντίσουμε να φύγει από το τραπέζι η απειλή των ομαδικών απολύσεων και να επανέλθει ο όρος της σύμβασης για την προστασία όλων των θέσεων εργασίας έναντι απολύσεων για οικονομοτεχνικούς λόγους και αυτό να ισχύει για όλους, τότε σοβαρή σύμβαση δεν μπορεί να υποθεί, όποια αύξηση και να έχει. Αυτά από μένα, συνάδελφοι, σας ευχαριστώ. Καλές εργασίες και να με συγχωρέσετε.